Γεια σας μάγκες, τι λέει εδώ το πανικό σκρου. Σε λίγο καιρό θα κατακτήσουμε πολλές χώρες, πολλές πόλεις. Θα είμαστε παντού, θα είμαστε τρελοί σαν ομάδα. Λοιπόν, θα κατακτήσουμε την Γαλλία, τη Γερμανία, την Ιταλία, την Ισπανία, την Αλβανία, την Ιουγκοσλαβία, το Πακιστάν, την Ινδία, την Ισπανία, την Πορτογαλία. Ποιες άλλες είναι, την Τουρκία, την Ιρλανδία. Και θα είμαστε παντού, λοιπόν, αυτές θα είναι οι χώρες που σας είπα. Δεν με νοιάζει, δεν θέλω να κάνω intro στο βίντεο και τέτοια. Γιατί εμείς δεν αντιγράφουμε κανέναν, έχουμε στείλει το πρώτο μας κομμάτι, το... πώς λέγεται ρε μαλάκες, το ξέχασα. Θυμήστε του, πρέπει να το θυμίσουν οι fans. Λοιπόν, εδώ θα κάνετε subscribe, εδώ πέρα που βλέπετε. Εδώ, βασικά παντού θα το πάρω αυτό το subscribe για να το βλέπετε πολύ. Γιατί έχουμε πολλούς fans. Να μας ακολουθάτε και θέλουμε να μας στείλετε τις ιδέες σας και να μας λέτε τι να κάνουμε στα επόμενα μας βίντεο. Λοιπόν, το νου σας μάγκες γιατί σκάμε παντού. Yeah. Σκάμε παντού. Και τραπ και ραπ και pranks τα πάντα μόν. Τα πάντα man. fucking τα πάντα man. Τα λέμε σύντομα στις οθόνες σας, πανικό σκρου.